Δε μωρέ. Μεγαλώσατε. Μεγαλώσατε. Έλα, έλα. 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 Μόσχα. Τι είναι, μωρό μου? Ζαχαρούλα. Ζαχαρούλα. Έλα. Μόσχα. Μόσχα. Πού είναι το κορίτσι μου? Έλα εδώ, έλα. Πού πάτε? Πού θα πας? Μη βγαίνεις στη βροχή, βρε βλάκα. Πού είναι η Σιρήνα μου? Σιρήνα. Πού είναι το κορίτσι? Όχι, μη που είσαι. Να την έτσι μικρή μου. Κανελίτα μου. Μόσχα. Ζαχαρούλα. Τι είναι, μωρέ? Μεγαλώσατε. Τι κουνάς την ουρίτσα σου? Τι την κουνάς? Τι μωρό μου είναι? Σαχαρίτσα, τι είναι? Τι είναι, Σαχαρίτσα μου? Μόσχα μου? Τι είναι, μωρέ? Ανελίτσα. Σιρήνα. Κάτσε. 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 Μπράβο, έλα. Έλα, έλα. Τι θες? Τι θες? Τι? Πού ήσουνα, Σαχαρίτσα μου? Πού ήσουνα? Έτσι, φωτογραφία. Είσαστε καμάρια, μπράβο. Έτσι, τι όμορφα που είσαστε. Τι χαριτωμένα. Εδώ, κάτω, ήρεμα. Άντε πάλι, θα φτάσει χάρη σας στην Αυστραλία. Άντε πάλι. Τι θες, μωρέ? Πού πας? Εδώ έλα. Πού είναι η ζάχαρη? Μόσχα. Αυτή είναι η κανέλα. Το πιο ήσυχο από όλα. Άχε τη Σιρήνα. Κάτσε. Έλα. Τρελή είσαι. Κάτσε. Μπράβο. Κάτω. Κάτω. Μπράβο. Μπράβο το κορίτσι. Τώρα ξύπνησες και εσύ και μου κάνεις το μάγκα. Έλα, Σιρήνα, έλα. Έλα.
να πίνεις το μπουκάλι σου, Καλό κορίτσι. Σε παίρνω βίντεο. Έλα. Τι. Μου θα μας ενίσαμε. Έλα. Τι. Καλό κορίτσι. Καλό. Πήγαινε να πες.